Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του «Εξήγησε το απλά». Σήμερα θα μιλήσουμε για τις τελευταίες εξελίξεις στον κόσμο των κουβαντικών υπολογιστών, για ένα μέλλον που ξεκινά σήμερα. Σκεφτείτε έναν κόσμο όπου οι υπολογιστές δεν περιορίζονται σε δύο καταστάσεις, αλλά λειτουργούν σε ένα αχανές φάσμα δυνατοτήτων, όπου η πληροφορία αιωρείται μεταξύ πολλαπλών καταστάσεων ταυτόχρονα. Ένας κόσμος όπου η επεξεργασία δεδομένων δεν γίνεται γραμμικά, αλλά παράλληλα επιλύοντας προβλήματα που μέχρι πρόσφατα θεωρούνταν αδύνατα. Αυτός ο κόσμος είναι ο κόσμος των κουβαντικών υπολογιστών, μια επανάσταση που δεν αποτελεί απλώς ένα τεχνολογικό επίτευγμα, αλλά μια νέα οπτική για το πώς αντιλαμβανόμαστε την πληροφορία και την πραγματικότητα. Στους κλασικούς υπολογιστές, οι πληροφορίες αποθηκεύονται με τη μορφή bits, μικρές μονάδες που παίρνουν είτε την τιμή 0 είτε την τιμή 1. Στον κουβαντικό κόσμο όμως, οι βασικές μονάδες είναι τα qubits. Ένα qubit, χάρη στη φυσική αρχή της υπέρθεσης, μπορεί να είναι ταυτόχρονα και 0 και 1, δημιουργώντας ένα σύννεφο πιθανών καταστάσεων. Επιπλέον, μέσω της διεμπλοκής, δύο ή περισσότερα qubits μπορούν να συνδεθούν με τέτοιο τρόπο που η κατάσταση του ενός επηρεάζει άμεσα την κατάσταση του άλλου, ανεξαρτήτως της απόστασης που τα χωρίζει. Αυτές οι ιδιότητες όχι μόνο διευρύνουν τον υπολογιστικό χώρο, αλλά ανοίγουν το δρόμο για λύσεις που υπερβαίνουν κατά πολύ τις δυνατότητες των παραδοσιακών υπολογιστών. Τα τελευταία χρόνια, ο κλάδος της κβαντικής υπολογιστικής έχει γνωρίσει σημαντικές εξελίξεις που οδηγούν στην υλοποίηση πρακτικών ισχυρών συστημάτων. Ας δούμε μερικά από αυτά. Google Willow. Το 2024 η Google ανακοίνωσε το Willow, έναν κβαντικό επεξεργαστή με 105 qubits. Με εξαιρετικά μειωμένα σφάλματα, το Willow έχει επιδείξει ικανότητα εκτέλεσης υπολογισμών που κατά προσέγγιση θα απαιτούσαν δισεκατομμύρια χρόνια για έναν κλασικό υπολογιστή. Η μείωση των σφαλμάτων επιτυγχάνεται μέσω προηγμένων μεθόδων σταθεροποίησης και ψήξης που φέρνουν το σύστημα πιο κοντά στο απόλυτο 0. IBM Osprey και Condor. Η IBM έχει κάνει τεράστια βήματα παρουσιάζοντας τον επεξεργαστή Osprey με 433 qubits. Ενδεικτικά, το Osprey λειτουργεί ως βάση για την επερχόμενη γενιά κβαντικών συστημάτων, με το σχέδιο του Condor να στοχεύει σε 1121 qubits. Αυτή η κλιμάκωση είναι αποτέλεσμα μακροχρόνιας έρευνας σε κβαντική διόρθωση σφαλμάτων και βελτίωση της συνοχής των qubits. Atom Computing. Εμπνευσμένοι από τη φυσική των ατόμων, οι ερευνητές της Atom Computing έχουν επιτύχει να κατασκευάσουν κουβαντικούς υπολογιστές χρησιμοποιώντας ουδέτερα άτομα παγιδευμένα με λέιζερ σε διδιάστατα πλέγματα. Το σύστημά τους έχει φτάσει σε επίπεδα που ξεπερνούν τους 1000 qubits με τη δυνατότητα εύκολης κλιμάκωσης, προσφέροντας νέες προοπτικές στην πρακτική εφαρμογή της κβαντικής υπολογιστικής. Παρά τα εντυπωσιακά ορόσημα, οι κβαντικοί υπολογιστές αντιμετωπίζουν μία σειρά από τεχνικές προκλήσεις, όπως την διατήρηση της συνοχής. Τα qubits είναι εξαιρετικά ευαίσθητα στο περιβάλλον. Ακόμη και μικρές διακυμάνσεις στη θερμοκρασία ή παρεμβολές από ηλεκτρομαγνητικά πεδία μπορούν να προκαλέσουν απώλεια συνοχής, καθιστώντας τους υπολογισμούς αναξιόπιστους. Τη διόρθωση σφαλμάτων. Οι κβαντικοί υπολογιστές χρειάζονται πολύπλοκες αλγοριθμικές προσεγγίσεις για τη διόρθωση σφαλμάτων. Συχνά, για να διατηρηθεί μια λογική κατάσταση, απαιτείται η χρήση εκατοντάδων φυσικών qubits για τη δημιουργία ενός και μόνο λογικού qubit υψηλής πιστότητας. Την κλιμάκωση. Η μετάβαση από συστήματα με δεκάδες ή εκατοντάδες qubits σε συστήματα με χιλιάδες ή εκατομμύρια qubits παραμένει ένα τεράστιο επιστημονικό και τεχνολογικό εμπόδιο. Η ανάπτυξη νέων τεχνολογιών, όπως οι προηγμένες τεχνικές ψήξης και οι νέοι τρόποι παγίδευσης ατόμων, αποτελεί κρίσιμο παράγοντα για την επίτευξη αυτού του στόχου. Ποιο είναι όμως το μέλλον της κβαντικής εποχής? Η προοπτική της κβαντικής υπολογιστικής ανοίγει νέους ορίζοντες για το μέλλον. Στην κρυπτογραφία. Οι κβαντικοί υπολογιστές υπόσχονται να ανατρέψουν τα σημερινά συστήματα κρυπτογράφησης, υποχρεώνοντας την ανάπτυξη νέων κβαντικά ασφαλών αλγορίθμων. Αυτό θα έχει τεράστιες επιπτώσεις στην ασφάλεια των δεδομένων παγκοσμίως. Στη χημεία και στα υλικά. Με την ικανότητα προσομοίωσης πολύπλοκων μορίων, οι κβαντικοί υπολογιστές μπορούν να επιταχύνουν την ανακάλυψη νέων φαρμάκων, υλικών και τεχνολογιών.
η κατανόηση χημικών αντιδράσεων σε κβαντικό επίπεδο μπορεί να οδηγήσει σε επαναστατικές εξελίξεις στην νανοτεχνολογία και την ενεργειακή απόδοση. Στην τεχνητή νοημοσύνη, ο συνδυασμός κβαντικών υπολογιστών και αλγορίθμων μηχανικής μάθησης μπορεί να δημιουργήσει νέες δυνατότητες για την επεξεργασία και ανάλυση τεράστιων ποσοτήτων δεδομένων, ανοίγοντας το δρόμο για πιο εξελιγμένες και αυτόνομες εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης. Καθώς παρακολουθούμε τις εξελίξεις στον τομέα της κβαντικής υπολογιστικής, διαφαίνεται ότι βρισκόμαστε στα πρώτα κεφάλαια μιας τεράστιας επανάστασης. Οι προσπάθειες για την αύξηση του αριθμού των qubits, η βελτίωση της συνοχής και οι νέες προσεγγίσεις στη διόρθωση σφαλμάτων υποδεικνύουν ότι το μέλλον της πληροφορικής είναι πλέον κβαντικό. Αν και οι προκλήσεις είναι πολλές, το όραμα για έναν κόσμο όπου οι υπολογισμοί γίνονται σε νέες διαστάσεις μοιάζει πλέον να παίρνει σάρκα και οστά. Αυτό που ξεκινά σήμερα θα διαμορφώσει το αύριο, έναν κόσμο όπου τα όρια της τεχνολογίας θα επαναπροσδιοριστούν και η γνώση θα αποκτήσει νέες διαστάσεις. Αυτό ήταν το επεισόδιό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερες απλές εξηγήσεις για συναρπαστικά θέματα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να αναρωτιέστε για τον κόσμο γύρω σας.